Ερχόμαστε λοιπόν στον Λόγο του Θεού. Ξέρετε ότι ο Ιησούς είναι Κύριος, δόξα τω Θεώ. Αλλά αυτό πολλές φορές έρχεται μέσα μας ως μία απλή διακήρυξη, η οποία μπορεί στην ζωή μου να μην έχει μια ανταπόκριση. Αυτό μπορεί να έρχεται ως ένας λόγος, τον οποίο τον ακούω, τον οποίο μπορεί να έχω πει στο παρελθόν στη δική μου τη ζωή, αλλά πραγματικά σήμερα να βλέπω ότι, οκ, το λέω, αλλά δεν βλέπω την ζωή μου να γίνεται δυνατότερη, μια νικηφόρα ζωή, μια ζωή μέσα από τη διακήρυξη αυτή να γίνεται μια ζωή δόξας, μια ζωή νίκης μέσα από τον Ιησού Χριστό. Θέλω λοιπόν να δούμε μια ιστορία από την Παλαιά Διαθήκη. Είναι πάρα πολύ γνωστή ιστορία, είναι πάρα πολύ έτσι, κηρυγμένη και πάρα πολύ διδαγμένη, ειδικά και στα μικρά παιδιά. Και θα ήθελα να δούμε 2-3 σημεία που πιστεύω ότι ο άνθρωπος του Θεού, αν και φαίνονται στην διαδικασία της, έτσι, την ώρα που το διαβάζουμε, την ώρα που την συνεχίζουμε, την διακήρυξη εδώ και καθώς διαβάζουμε το κεφάλαιο του, είναι από Α Σαμουήλ, το 17, σχεδόν όλο να το διαβάσουμε. Θα δούμε 3-4 σημεία που πιστεύω ότι έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Γιατί ο πιστός, αν και έχει δοσμένη τη νίκη από τον Ιησού Χριστό, πολλές φορές σκαλώνει στην πορεία και δεν μπορεί να δει αυτόν τον θρίαμβο. Ενώ τον μιλάει, δεν μπορεί να τον ζήσει. Ενώ τον πιστεύει μέσα από το μυαλό του, τα πραγματικά εμπόδια μπροστά του δεν φεύγουν. Και θέλω να δούμε μέσα από αυτή την ιστορία 2-3 σκέψεις και πραγματικά να προσευχηθούμε και να δούμε, Κύριε, αν έχω σκαλώσει σε 2-3 σημεία και δεν ζω το θρίαμβό σου, Κύριε, θέλω απόψε πραγματικά να δω αυτό το οποίο γνωρίζω μέσα στο πνεύμα μου, γνωρίζω μέσα από το λόγο σου, θέλω να το δω στη ζωή μου, να συμβαίνει. Θέλω να σε δω, Κύριε, ότι είναι αυτό το οποίο πιστεύω ότι είναι αλήθεια και να το περπατήσω, να το ζήσω εγώ ίδιος. Έχουμε Α Σαμουήλ από το 17. Ευχαριστώ, Στέφανα. Και οι Φιλιστέοι συγκέντρωσαν τα στρατεύματά τους για πόλεμο και ήταν συγκεντρωμένοι στη Σοκχό, που ανήκει στον Ιούδα, και εκεί στρατοπέδευσαν ανάμεσα στη Σοκχό και στην Αζικά, στην Εφές Δαμίμ. Και ο Σαούλ και οι άντρες τους συγκεντρώθηκαν και στρατοπέδευσαν στην κοιλάδα Ηλά και παρτάχτηκαν σε μάχη ενάντια στους Φιλιστέους. Έχουμε λοιπόν εποχή πολέμου. Ο Ισραήλ ποτέ σχεδόν δεν σταμάτησε να πολεμάει, εκτός κάποιες μικρές περιόδους που ο Θεός του έδωσε ειρήνη και δυστυχώς κάποιες περιόδους που ήταν σε εκμαλωσία. Αλλά εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει περίοδος πολέμου. Για μας σήμερα αυτό δεν είναι μέσα σε σάρκα και αίμα, αλλά είναι ένα πνευματικό περιβάλλον που πρέπει να δούμε καθαρά. Κύριε Ιησού Χριστέ, δείξε μου καθαρά την πνευματική κατάσταση η οποία υπάρχει. Τι γίνεται, Κύριε, και υπάρχουν εμπόδια στη ζωή μου. Τι γίνεται, Κύριε, και δεν μπορώ να προχωρήσω παρακάτω. Να δω πραγματικά το θρίαμβο στη δική μου τη ζωή. Δεν μπορώ να δω τη νίκη στη δική μου τη ζωή. Τι συμβαίνει, Κύριε. Και πρέπει να δούμε πραγματικά τι μπορεί αυτό να σημαίνει. Μια μάχη ενάντια στους Φιλιστέους και στους ανθρώπους του Θεού. 3. Και οι μεν Φιλιστέοι στέκονταν επάνω στο βουνό από την εδώ πλευρά και ο Ισραήλ στεκόταν επάνω στο βουνό από την εκεί πλευρά. Ενώ η κοιλάδα ήταν ανάμεσά τους. Έτσι λοιπόν είναι σαν να φανταστούμε δύο βουνά και στη μέση θα γινόταν η μάχη. Ήταν η κοιλάδα που κατά κάποιο τρόπο θα γινόταν η αναμέτρηση. Και ένας άντρας, 4, προμαχητής, βγήκε από το στρατόπεδο των Φιλιστέων, ονομαζόμενος Γολιάθ, από την Γάτ, ύψους 6 πηχών και μιας πιθαμής. Αυτό είναι 3 μέτρα, σύμφωνα με μία έρευνα που είχα κάνει. Και είχε χάλκινη περκεφαλαία επάνω στο κεφάλι του. Και ήταν ντυμένος με αλυσιδωτό θώρακα και το βάρος του θώρακα ήταν 5.000 σίκλοι χαλκού, 55 κιλά. Και επάνω στα σκέλη του είχε κρυμμύδες χάλκινες και ανάμεσα στους ώμους του ένα χάλκινο δόρυ. Και το κοντάρι του δώρατός του ήταν σαν το αντί του υφαντή. Και η λόγχη του δώρατός του ζύγιζε 600 σύκλους σιδήρου, 6,5 κιλά. Νομίζω το Ολυμπιακό πότε είναι 1,1 κιλά. Αν δεν κάνω λάθος, συγχωρέστε. Και ένας, κρατώντας την επιμήκεια σπίδα, προπορευόταν μπροστά του. Και όταν στάθηκε, βοήθησε προς τις παρατάξεις του Ισραήλ. Σκεφτείτε την εικόνα. Ένας άνθρωπος 3 μέτρα, εγώ ήμουνα 1,80, τώρα πήγα και με μέτρησε ο γιατρός λίγο και μου λέει: σπονδυλί σου λίγο σιγά-σιγά, είσαι 1,79. Μην νομίζεις ότι ταυτότητα λέει την αλήθεια. Και σκεφτείτε έναν 3 μέτρα.
που όταν οι Ολυμπιακοί αθλητές έχουν το ακόντιο που για να μπορούν να το χειριστούν και να το ρίξουν μακριά είναι 1 κιλό, αυτός είχε 6,5. Δεν το είχε για να δείξει ότι είναι δυνατός. Μπορούσε να το χειριστεί, είχε τη δύναμη, είχε την ταχύτητα, είχε την τεχνική. Η πανοπλία του, σκεφτείτε. Έναν εχθρό, ένα πρόσωπο πάρα πολύ τρομακτικό. Ένα πρόσωπο το οποίο με τη λογική ήταν τελείως αδίκτυο. Τελείως πραγματικά ούτε στη φαντασία του ανθρώπου ότι εγώ μπορώ να τα βάλω με αυτόν τον άνθρωπο. Και για την ασπίδα του είχε έναν άνθρωπο που την κράταγε μπροστά του. Σαν να λέμε έτσι μια ολόκληρη μηχανή πολεμική. Και όταν στάθηκε στο 8, βόησε προς τις παρατάξεις του Ισραήλ και τους είπε: γιατί βγαίνετε να παραταχτείτε σε μάχη? Δεν είμαι εγώ ο Φιλιστέος και εσείς σύζυγοι του Σαούλ? Διαλέξτε για τον εαυτό σας έναν άντρα και ας κατέβει σε μένα. Και αν δεν μπορέσει να με πολεμήσει μαζί μου και να με θανατώσει, τότε εμείς θα γίνουμε δούλοι σας. Αν όμως εγώ υπερισχύσω εναντίον του και τον θανατώσω, τότε εσείς θα είστε δούλοι μας και θα δουλεύετε σε εμάς. Πραγματικά. Πάει να κάνει μια μονομερή συμφωνία αυτός ο άνθρωπος και να βγει και να πει μονομαχία ένας με ένας. Και όποιος νικήσει, το έχουμε δει αυτό. Και στην αρχαία Ελλάδα το έχουμε δει ότι πραγματικά όταν κάνανε μονομαχία, συνήθως οι δύο βασιλιάδες, συνήθως οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν που είχαν την ιεραρχία, ήταν οι αρχηγοί, κάνανε πραγματικά τη μονομαχία τους και όποιος έχανε είχε πάρα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Ο στρατός του έπαθαινε μεγάλο ψυχολογική, έτσι, να το πω έτσι, κατάπτωση και παίρνανε οι αντίπαλοι ένα μεγάλο πλεονέκτημα και συνέβαινε αυτό που συνέβαινε στον αρχηγό, συνέβαινε και στον λαό. Είπε ο Φιλιστέος, έβγαινε μπροστά, έλεγε αυτή τη διακήρυξη: εγώ είμαι ο ψηλός, ο δυνατός, ο τεράστιος, ο εξοπλισμένος, ο πράγματι, ο πάρα πολύ σύγχρονος και δεν μπορεί να τα βάλει κανένας μαζί του. Εγώ εξουθένεσα τις παρατάξεις του Ισραήλ αυτή την ημέρα. Και δεν μιλάει ότι εγώ εξουθενώνω αυτή τη στιγμή 1, 2, 3, εξουθενώνω τους πάντες. Εγώ είμαι και όλοι σας απέναντι, είστε εναντίον. Δώστε μου έναν άντρα για να μονομαχήσω. Όταν άκουσε ο Σαούλ και ολόκληρος ο Ισραήλ εκείνα τα λόγια του Φιλιστέου, ταράχτηκαν και φοβήθηκαν υπερβολικά. Ο Σαούλ ήταν βασιλιάς και έπρεπε σαν βασιλιάς να υπερασπιστεί τον λαό του. Και από ό,τι ξέρουμε από την ιστορία, σαν άνθρωπος ήταν και ψηλός, νομίζω ένα κεφάλι πάνω από τον υπόλοιπο λαό, και ωραίος και έτσι, ικανός και η πανοπλία του και πραγματικά η δόξα του. Και αυτό ενέπνεε τους ανθρώπους του. Σκεφτείτε τώρα ο βασιλιάς να δει έναν στρατιώτη, απλό στρατιώτη απέναντί του, να τον εξουθενώνει και να φοβάται. Σκεφτείτε τι θα κάνει ο υπόλοιπος λαός, οι υπόλοιποι στρατιώτες. Φοβάται ο βασιλιάς, όλοι κάτω. Ατρόμητος ο βασιλιάς, πάμε κι εμείς. Και εδώ βλέπουμε πραγματικά μια λυπηρή εικόνα. Μια εικόνα που δεν ταιριάζει στον λαό του Θεού. Μια εικόνα που δεν ταιριάζει ποτέ στον λαό του Θεού. Ούτε τότε, ούτε παλαιότερα, ούτε πριν 100 χρόνια, ούτε σήμερα, ούτε πουθενά. Ούτε στην εκκλησία την τάδε, ούτε στην εκκλησία την τάδε, ούτε στο δικό μου σπίτι, ούτε πουθενά. Και ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί έχουμε αυτήν εδώ την πραγματική διδασκαλία και την ιστορία αυτή που μας διδάσκει ποιος είναι ο τρόπος του Θεού. Είναι τόσο επιβλητικός και έχει τόσο εξοπλισμό και βλέπουμε ότι αυτό δεν είναι έκπληξη. Να είναι οι άλλοι τρομοκρατημένοι και φοβισμένοι. Πολλές φορές τα μάτια της λογικής βλέπουν με σύνεση και λένε: καλά, εγώ γιατί να τα βάλω με αυτό? Έχει νόημα? Έχει νόημα εγώ να τα βάλω με έναν δυνατότερό μου? Γιατί? Για να θα κάτσω εγώ στη γωνιά μου, θα λέει αυτός τι θα λέει, θα σκύβω το κεφάλι. Δυστυχώς δεν μπορώ να κάνω τίποτα. 12. Και ήταν ο Δαβίδ ο γιος εκείνου του Εφραδαίου, από την Βιθλεέμ Ιούδα, του ονομαζομένου Ιεσέ, και είχε 8 γιους. Και ο άνθρωπος αυτός στις ημέρες του Σαούλ είχε τη τάξη του γέροντα ανάμεσα στους ανθρώπους. Είναι γνωστός ο Ιεσέ, από όταν αναφέρεται η Αγία Γραφή στον Δαβίδ, λέει η ρίζα του Ιεσέ, τιμάει
Κύριος, τιμάει ο Θεός, τον πατέρα του ανθρώπου που βρέθηκε κατά την καρδία του Κυρίου. Και ευχαριστούμε τον Θεό. Όπως τιμάει τη γυναίκα, τις μητέρες, και ευχαριστούμε τον Θεό για την ανθρωπότητα, για τους ανθρώπους που τιμάνε τη μητέρα. Βλέπουμε εδώ τον ονομαζόμενο Ιεσέ, που είχε 8 γιους. 13. Και πήγαν οι 3 γη του Ιεσέ, οι μεγαλύτεροι, στη μάχη, ακολουθώντας τον Σαούλ. Και τα ονόματα των 3 γιών του που πήγαν στη μάχη ήταν ο Ελιάβ, ο πρωτότοκος, και ο δεύτερος του, ο Αβιναδάβ, και ο τρίτος, ο Σαμά. Και ο Δαβίδ ήταν ο νεότερος, και οι 3 οι μεγαλύτεροι ακολουθούσαν τον Σαούλ. Έτσι λοιπόν, οι 3 γη αυτού του ανθρώπου, του Ιεσέ, είχαν μπει στο στρατό. Είχαν μπει στην βοήθεια της άμυνας της χώρας. Υπάρχει πρόβλημα εδώ. Πρέπει να βοηθήσουμε τη χώρα. Τους κάναν την εκπαίδευση, τους δίναν τα όπλα και πηγαίνανε στον πόλεμο. Και οι 3 μεγαλύτεροι γη αυτού του ανθρώπου είναι στον πόλεμο. 15. Και ο Δαβίδ, το πηγαίνω γρήγορα γιατί θα σταθούμε σε 2-3 σημεία μετά. Και ο Δαβίδ αναπορούσε και επέστρεφε από τον Σαούλ για να βόσκει τα πρόβατα του πατέρα του στη Βηθλεέμ. 16. Και ο Φιλιστέος πλησίαζε πρωί και βράδυ και στυλωνόταν για 40 ημέρες. Σκεφτείτε την εικόνα. Πρωί με το που ξυπνάγανε έβγαινε ο Φιλιστέος και λέει τα ίδια. Όποιος θέλει να τα βάλει μαζί μου, και άμα νικήσω είστε δούλοι μου, και άμα χάσω θα γίνουμε δούλοι σας. Πρωί λοιπόν με το καλημέρα, το βράδυ με το καληνύχτα. Εξουθένωση, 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 εξουθένωση. Και λέμε πολλές φορές στη ζωή μας, Κύριε, σε ευχαριστούμε γιατί μας έσωσες, σε ευχαριστούμε για αυτό που είσαι, αλλά υπάρχουν πράγματα στη ζωή του πιστού που τα βλέπουμε 40 μέρες, 50 μέρες, 100 μέρες, 500 μέρες, 5 χρόνια, 10 χρόνια, και είναι εκεί. Και είναι εκεί να του λένε ότι δεν ξέρω ποιος είναι ο Θεός σου, αλλά το πρόβλημα είναι εκεί. Δεν αλλάζει τίποτα που προσεύχεσαι, δεν αλλάζει τίποτα που είσαι παιδί του Θεού, δεν αλλάζει τίποτα που πραγματικά πιστεύεις στον Θεό, πραγματικά είσαι αφιερωμένος, τον διακηρύττεις, πηγαίνεις στην εκκλησία, ακόμα έχεις και διακονία. Δεν αλλάζει. Μπορεί να είναι κάτι που σε φοβίζει από άνθρωπο, από κατάσταση, να είναι πίεση, να είναι μια αδικία στην κοινωνία, στη ζωή σου, στο σπίτι σου, στα οικονομικά σου, μια προσωπική σχέση. Μπορεί να είναι μια πνευματική μάχη που δεν μπορεί να νικηθεί με τίποτα. Να είναι κάτι μέσα στη δική σου ζωή που θέλεις, Κύριε, έχω αυτό το πράγμα στη ζωή μου, που εγώ δεν το θέλω να είναι πάνω μου. Δεν θέλω κάθε φορά, παραδείγματος χάρη, που θυμώνω να εκνευρίζομαι τόσο πολύ. Δεν θέλω κάθε φορά που συμβαίνει αυτό εγώ να αντιδρώ έτσι, Κύριε, θέλω να το κάνεις. Και αυτό να συνεχίσει. Και τα χρόνια να περνάνε. Και τα χρόνια να περνάνε. Και η κατάσταση αυτή να παγιώνεται. Και να λέει ο άνθρωπος, καλά, μάλλον έτσι θα πάει το πράγμα. 40 μέρες στυλωνόταν ο Γουλιάς. Ο χλευασμός του είναι επίμονος. Και πολλές φορές έχουμε τη χλέβη κάποιων πραγμάτων που δεν ανήκουν στο θρίαμβο του Ιησού Χριστού. Απόψε θέλω να μιλήσουμε για τον Χριστό, τον Ιησού Χριστό που έχει θριαμβεύσει και πραγματικά θέλει να μας βάλει μέσα σε αυτό το όχημα πλήρως. Όχι να τον κοιτάμε, όχι να τον παρακολουθούμε, όχι να βλέπουμε άλλους να νικάνε, αλλά να είμαστε κι εμείς μέσα σε αυτό. Και να πούμε, ναι Κύριε, ζω μαζί σου μια ζωή νίκης, μια ζωή δόξας, μια ζωή που ξέρω και πού πηγαίνω και ποιος είμαι και πού πάω. Και σε ευχαριστώ Κύριε. Σε ευχαριστώ Κύριε, προβλήματα μπορεί να υπάρχουν, καταστάσεις μπορεί να υπάρχουν, αλλά γνωρίζω ποιος είναι Χριστό Ιησού, γιατί ξέρω ποιος είσαι εσύ Κύριε. Πολλές φορές ο διάβολος προσπαθεί να μας κρατήσει μέσα στο δικό του χωράφι, μέσα στη δική του αρένα, μέσα στη δική του πεδιάδα. Ξέρετε ποια είναι αυτή, των σκέψεων. Τώρα το ένα, το άλλο, το άλλο, το άλλο. Είναι το καλύτερο του. Είναι το καλύτερο του. Οι σκέψεις πηγαίνουν στην ψυχή, γιατί αναμειγνύονται με τα συναισθήματα και η ανθρώπινη λογική μέσα από αυτές τις σκέψεις δεν μπορεί να νικήσει. Νικέται και μπορεί να πάρει δεν ξέρω ποιος είναι ο γονιάθλιας σήμερα. Ξέρω όμως ότι
Ο Ιησούς Χριστός έχει νικήσει και θέλει να τον νικήσεις από απόψε για την υπόλοιπη ζωή σου. Θέλει ό,τι και να συμβαίνει στη δική σου ζωή να νικηθεί στο όνομα του Ιησού Χριστού, να πατηθεί κάτω όπως ο Ιησούς Χριστός πάτησε το κεφάλι του φιδιού και να προχωρήσει μια νικηφόρα ζωή. Το γνωρίζω μες στο πνεύμα. Ξύπνησα τη Δευτέρα και λέω, Κύριε, τι έχεις για το λαό σου, τι έχεις για μας? Νίκη μου μιλάει, νίκη έχω. Μα Κύριε, υπάρχουν δεδομένα. Υπάρχουν, Κύριε, πράγματα που όταν τα σκέφτεται το μυαλό, κάτι δεν ταιριάζει και κάτι δεν μπορεί να το. Όχι, μη σκέφτεσαι με το μυαλό, μη σκέφτεσαι με τα συναισθήματα, σκέψου με αυτό που δεν έχει λογική. Δηλαδή, Κύριε, το πνεύμα δεν έχει σχέση με τη δική σου λογική. Το πνεύμα μου δεν έχει σχέση με το πόσο ψηλός είναι ο Γολιάθ. Και πάμε να δούμε παρακάτω. 17. Και ο Ιησέ είπε στον Δαβίδ, το γιο του, πάρε τώρα για τα αδέλφια σου ένα εφά από τούτο το φρυγανισμένο σιτάρι και τούτα τα 10 ψωμιά και τρέξε στο στρατόπεδο στα αδέλφια σου. Και φέρε στο χιλιάρικο τούτα τα 10 νοπά τυριά και δες αν οι αδελφοί σου γένουν και πάρε από αυτούς ένα σημάδι. Ξέρουμε ότι ο Δαβίδ είναι στα πρόβατα, ο Δαβίδ είναι στο σπίτι, δηλαδή κάνει δουλειές του σπιτιού, πολύ βοηθητικές και μάλιστα και μάλλον πολύ υποτιμητικές. Και ο Σαούλ και αυτοί όλοι οι άντρες του Ισραήλ πήγαν στην κοιλάδα Ιλά σε μάχη με τους Φιλιστέους. Και ο Δαβίδ σηκώθηκε το πρωί νωρίς και αφήνοντας τα πρόβατα σε ένα φύλακα, πήρε και πήγε όπως τον πρόσταξε ο Ιεσέ. Και ήρθε στο περιχαράκωμα, ενώ ο στρατός έβγαινε σε παράταξη. Και αλλάλαξαν για μάχη. Επειδή ο Ισραήλ και οι Φιλιστέοι παρατάχθηκαν στρατός απέναντι σε στρατό. Πηγαίνει τη στιγμή πραγματικά που ο στρατός έχει βάλει τα δυνατά του, έχει, να το πω έτσι, κοιτάει να φτιάξει το ηθικό του. Ο γιος μου, ξέρετε, ο μικρός στο κοπή είναι φαντάρος, και όταν πήγε στο κέντρο, μια φορά με πήρε τηλέφωνο και φωνάζα να παίξω. Ξέρετε, τα συνθήματα. Τι κάνετε, του λέω, παπά, μου αρέσουν πολύ, με φτιάχνουν, με κάνουν ότι νιώθω ότι είμαι πολύ δυνατό. Δεν τους είχα δώσει όπλο ακόμα, αλλά είμαι πολύ δυνατός. Πραγματικά η αρχή είναι μερικές φορές μια διακήρυξη, η οποία πρέπει να έχει μια υπόσταση μέσα. Πρέπει να ξέρει εκείνη τη στιγμή που την μιλάω, που πατάω. Και παρατάχθηκε. Αλλά άλλαξαν για μάχη και παρατάχθηκαν στρατός απέναντι σε στρατό. 22. Και ο Δαβίδ, αφήνοντας από επάνω του τα σκεύη στο χέρι του σκευοφύλακα, έτρεξε προς το στρατό και ήρθε και ρώτησε τα αδέλφια του πώς έχουν. Ο μικρός αδελφός μοιάζεται για τα μεγάλα του αδέλφια. Έχουν πάει στον πόλεμο, είναι μια τιμητική, πραγματικά είναι. Θυμάμαι από ταινίες που έχω δει, όταν κάποιος ήταν να καταταχθεί στο στρατό, όλοι τον θαυμάζαν στη γειτονιά, στην κοινωνία της πόλης του. Μπράβο, παιδί μου, πας να υπηρετήσεις την πατρίδα, είσαι ένας ήρωας για μας και σε ευχαριστούμε. Έτσι πιστεύω ότι ήταν σε εκείνες τις κοινωνίες. Και πάει να δει πώς είναι τα αδέλφια του. 23. Και ενώ μιλούσε μαζί τους, ξάφνου από τα στρατεύματα των Φιλιστέων, ανέβαινε ο Φιλιστέος προμαχητής, αυτός που ήταν από τη Γάζ. Ήταν Γολιάθ και μίλησε τα ίδια εκείνα λόγια. Και ο Δαβίδ τα άκουσε. Και όλοι οι άντρες του Ισραήλ, καθώς είδαν τον άντρα, έφυγαν από μπροστά του και φοβήθηκαν υπερβολικά. Σκεφτείτε λοιπόν 40 μέρες να γίνεται αυτό το σκηνικό, 40 μέρες να μην υπάρχει καμία πιθανότητα να αλλάξει κάτι, γιατί κάθε φορά που βγαίνει ο Γολιάθ δεν υπάρχει καμία περίπτωση κανένας πια να αντιμετωπίσει έστω με τη σκέψη του, έστω με την μυαλό του αυτό. Και εκείνη τη στιγμή, ενώ έχουν αλλάξει, ενώ έχουν στήσει μπροστά και κάνει παράταξη, έρχεται ο Δαβίδ και βλέπει έναν στρατό. Έναν στρατό που ονομάζει το Θεό του Ισραήλ. Να βλέπει έναν άνθρωπο που, ωραία, φαίνεται κάπως, okay. Δεν ασχολούμαι εγώ με αυτό, θα το δούμε παρακάτω. Και να τρέμει και να φοβηθεί υπερβολικά. 25. Και οι άντρες του Ισραήλ έλεγαν: είδατε αυτόν τον άντρα που ανεβαίνει? Σίγουρα ανέβηκε για να εξουθενώσει τον Ισραήλ. Και όποιος τον θανατώσει, αυτόν θα τον πλουτίσει ο βασιλιάς με μεγάλα πλούτη και θα του δώσει τη θυγατέρα του και την οικογένειά του, θα την κάνει ελεύθερη ανάμεσα στον Ισραήλ. Ο βασιλιάς τάζει, αλλά αυτό που τάζει, ξέρετε, είναι αδύνατο να συμβεί ανθρωπίνως. Το τάζει, πας και βρεθεί κανένας έτσι, που δεν ξέρει έτσι και πολύ καλά τι του συμβαίνει και κάπως, τουλάχιστον να σώσουμε την αξιοπρέπειά μας, τουλάχιστον κάναμε έναν στη μονομαχία, δεν αρνιόμασταν κάθε μέρα τη μονομαχία. Τάζει τα πάντα και όμως κανένας δεν βγαίνει.
26. Και ο Δαβίδ είπε στους άντρες που στέκονταν κοντά του λέγοντας: τι θα γίνει στον άντρα που θα πατάξει αυτό το Φιλιστέο και θα αφαιρέσει από τον Ισραήλ το όνειρος? Ο Δαβίδ ρωτάει τι συμβαίνει, τι θα γίνει, γιατί αυτό είναι όνειρος που βλέπω εδώ. Ένα βγαίνει και πραγματικά ξεφτιλίζει, συγχωρέστε με, τα στρατεύματα του κυρίου των δυνάμεων. Επειδή ποιος είναι αυτός ο απερίπτωτος Φιλιστέος, ώστε να εξουθενώνει τα στρατεύματα του ζωντανού Θεού? Ο Δαβίδ είναι ένα παιδί το οποίο πραγματικά είναι στα πρόβατα. Δεν έχει προεμικές γνώσεις, δεν έχει γνώση από τη ζωή, ίσως δεν έχει και γνώση πραγματικά το τι λέει και τι κάνει. Και αυτό μπορεί να το σκεφτεί ο καθένας σήμερα με τα μάτια της ζωής και τα μάτια της εμπειρίας. Πάνω ο Δαβίδ εδώ μιλάει λόγια πραγματικά πίστης, γνωρίζοντας τη δική του ταυτότητα ως παιδί του Θεού, ως το ποιος είναι μέσα στο λαό του Θεού. Εγώ είμαι Ισραηλίτης, που ο Θεός μου είναι ο αληθινός Θεός, Παντοκράτορας, ο Κύριος όλης της γης. Μέσα σε αυτόν τον Θεό δεν υπάρχει έλλειψη, δεν υπάρχει ήττα, δεν υπάρχει κάτι που πραγματικά μπορεί να αντισταθεί στο δικό μου τον Θεό. Ξέρω την ιστορία, πώς βγήκαμε από την Αίγυπτο, ξέρω όλα αυτά τα οποία ο Θεός έκανε με τον Μωυσή. Γνωρίζω πραγματικά έναν Θεό τεράστιο. Και εδώ έχει βγει ένας που δεν έχει καμία σχέση με τον Θεό μου και πραγματικά μας εξουθενώνει. Δεν κινείται από αυτό που βλέπει το μυαλό του, από αυτό που βλέπει η λογική, από αυτό που βλέπει τα δεδομένα, αλλά από αυτό που πιστεύει, από αυτό που έχει γνωρίσει, μέσα από τη λατρεία του, μέσα από την προσωπική του σχέση, μέσα από τη χορδή της κιθάρας του. Χτυπάει και το δάχτυλό του διδάσκεται σε πόλεμο, γιατί ξέρει ότι κάθε λόγος προς το Θεό είναι λόγος νίκης, λόγος τριάμβου. Ξέρει και αυτός που πιστεύει και έχει πεποίθηση στον Κύριο, όχι δια της όψεως, αλλά δια της πίστεως, όχι δια της λογικής, αλλά δια του πνεύματος, που είναι πάνω από τη λογική. Και ο Δαβίδ στέκεται όπως στεκόντουσαν όλοι οι άνθρωποι του Θεού. Και όλοι οι άνθρωποι του Θεού καλούμαστε σήμερα να σταθούμε με τον ίδιο τρόπο. Η νίκη έχει ήδη συμβεί. Ο θρίαμβος έχει ήδη συμβεί. Αλλά έχει μια μικρή διαφορά από το να το ζήσουμε κι εμείς. Να μην σκαλώσουμε στα εμπόδια που μπαίνουν. Ίσως του Ναβί και Χάλεφ είπαν στους αριθμούς, όταν είχαν πραγματικά φτάσει στην γη της Ευαγγελίας, είχαν φτάσει πολύ σύντομα. Είχαν περάσει την Ερυθρά Θάλασσα, θαύματα, 10 πληγές, πραγματικά μέχρι και τα πρωτότοκα. Ο άγγελος έσφαξε. Το πρωτότοκο, ξέρετε, στην Αίγυπτο ήταν μικρός θεός. Δεν ήταν αστείο πράγμα. Δεν ήταν αστείο πράγμα ό,τι έλεγε ο Μωυσής να συμβεί. Μεγαλεία και θαυμαστά. Όταν ξεκίνησε ο λαός αυτός να βγει και ερχόταν ο στρατός πίσω, άνοιξε η θάλασσα και περάσανε. Μεγαλεία και θαυμαστά. Και τους έχει πει αυτή τη χώρα εδώ, και εκεί είχαν, αλλά θα σας τη δώσω. Και πάνε και οι 12 οι κατάσκοποι πηγαίνουν και βλέπουν αυτή τη χώρα. Και οι 10 γυρνάνε και λένε είναι μεγάλη η γη αυτή και κατατρώει τους ανθρώπους της και η γη κατ' εσύ είναι τεράστια και δεν μπορούμε να την καταλάβουμε και δεν έχουμε δυνατότητα. Και ο λαός πίστεψε αυτό το οποίο είπαν οι 10 κατάσκοποι. Οι δύο είπανε το εξής. Μόνο μην αποσταθείτε ενάντια στον Κύριο. Αριθμοί 14-9, δεν έχει σημασία να το δούμε. Μην αποσταθείτε από τον Κύριο, ώστε να φοβάστε τον λαό της γης. Επειδή αυτή είναι ψωμάκι για μας. Η σκέπη τους αποσύρθηκε από πάνω τους. Είναι ξεσκέπαστη. Και ο Κύριος είναι μαζί μας. Μην τους φοβάστε. Η καρδιά του Ιησού του Ναβί και του Χάλεφ είναι μια καρδιά νίκης απέναντι σε οποιοδήποτε πρόβλημα. Ξέρουμε 40 χρόνια μετά πώς έπεσε η Ιερικό. Ξέρουμε πραγματικά πώς νίκησε ο Χάλεφ. Ήταν 80 κάτι χρονών. Δώστε μου τους γίγαντες σε αυτόν τον λόγο. Αυτούς δώστε μου εμένα. Δεν νίκησε με τη δύναμή του. Νίκησε με την πίστη του στον Θεό. Η σκέπη τους αποσύρθηκε από πάνω τους. Ο Δαβίδ εδώ βλέπει πνευματικά. Ο Δαβίδ εδώ δεν βλέπει με τη λογική. Και ο λαός του αποκρίθηκε σύμφωνα με αυτόν τον λόγο. Έτσι θα γίνει στον άντρα που θα τον πατάξει. Έτσι λοιπόν πραγματικά ρωτάει και παίρνει μια επιβεβαίωση.
όποιος νικήσει αυτόν τον άνθρωπο που μας φοβίζει, και ελεύθερος θα γίνει και την κόρη του βασιλιά θα πάρει. 28. Αρχίζουμε λοιπόν τα εμπόδια που έρχονται σε αυτήν την ιστορία. Και ο μεγαλύτερος αδελφός του, ο Ελιάβ, άκουσε καθώς μιλούσε στους άντρες, και ο θυμός του Ελιάβ άναψε εναντίον του Δαβίδ και είπε: ο Ελιάβ είναι ο μεγάλος αδελφός. Δεν είναι μικρό πράγμα για την εβραϊκή οικογένεια και για την εποχή εκείνη. Είναι ο αδελφός που ορίζει πάρα πολλά πράγματα για τα αδέρφια του. Είναι ο πατέρας πρώτα, αλλά ο μεγάλος αδελφός ορίζει πολλά πράγματα. Και μιλάει στον μικρότερο. Ανάβει λοιπόν ο θυμός του. Γιατί κατέβηκες εδώ και σε ποιον άφησες εκείνα τα λίγα πρόβατα στην έρημο? Εγώ ξέρω την υπερηφάνεια σου και την πονηρία της καρδιάς σου, σίγουρα, για να δεις τη μάχη κατέβηκες. Ο Ελιάβ έχει βγάλει την ετοιμογορία. Ξέρει τα πάντα. Ξέρει την καρδιά του αδελφού του, ξέρει τις προθέσεις του αδελφού του, ξέρει πραγματικά τα πάντα. Και το μιλάει χωρίς να το σκεφτεί, χωρίς να ασχοληθεί καθόλου. Τον αμφισβητεί, τον απομονώνει, δεν ξέρει ότι οι προθέσεις του είναι αγαθές και καλές, αλλά πραγματικά τις αναποδογυρίζει τελείως, τον απορρίπτει τελείως και τον υποτιμάει. Πραγματικά, όταν έχουμε ένα πρόβλημα μπροστά μας, μήπως έχουμε δει ανθρώπους κοντινούς μας, μήπως έχουμε δει ανθρώπους ακόμα και της οικογένειάς μας να μας λένε: αποκλείεται αυτό να το καταφέρεις, αποκλείεται αυτό να το πιστεύεις. Ο γιατρός είπε ότι η κατάσταση θα πάει έτσι. Μην πιστεύεις τίποτα άλλο, αλλά να κάνουμε ό,τι πει ο γιατρός. Ναι, θα κάνω ό,τι πει ο γιατρός. Αλλά πάνω απ' όλα είναι ο Θεός. Ή μπορεί να έρθει κάτι άλλο στα οικονομικά, στα θέματα με τα παιδιά μου, με τις υποθέσεις μου, στα πνευματικά, στα της Εκκλησίας μου. Έτσι, πραγματικά μπορεί να δούμε ότι οι κοντινοί μας άνθρωποι μπορεί πολλές φορές με την αποθάρρυνσή τους, είτε την προσωπική, έλα αδελφέ τώρα, αυτά που ζητάς, θέλουν πολύ μεγάλη πίστη. Είχα ακούσει έναν αδελφό πραγματικά, Θεός δεν ξέρω, ο Θεός να με συγχωρέσει που έχω αυτή τη σκέψη για αυτόν, δεν είναι φυσικά ανάμεσά μας. Είχε πει αυτοί οι Απόστολοι πολύ μεγάλα ύψη. Δεν φτάνονται ποτέ αυτοί οι άνθρωποι. Όλες τις ζωές να βάλεις μαζί, αυτοί οι άνθρωποι δεν φτάνονται. Κύριε Ιησού Χριστέ, Κύριε Ιησού Χριστέ, λέησέ μας, και πήγε ο Δημήτρης. Κύριε, λέησέ μας. Ποιος είπε ότι πρέπει να φτάσω εγώ σε ένα ύψος? Που πρέπει να δω το ύψος που στέκεται ο Κύριος μου και ο Θεός μου. Και είναι πολύ σημαντικό να δω ανθρώπους δίπλα μου που δεν θα μου μιλήσουν με αποθάνηση ονεμοπιστίας, αλλά θα μου μιλήσουν με θάρρος πίστης για το ποιος είναι ο Κύριος. Αλλά πάρα πολλές φορές άνθρωποι γύρω μας, άνθρωποι δικοί μας, άνθρωποι που έχουμε αγαπήσει, που έχουμε εμπιστευτεί, που είναι στην οικογένειά μας, που είναι στο κοντινό μας περιβάλλον, δεν μας λένε την καλή συμβουλή, μας λένε την κακή συμβουλή, μας λένε τη φωνή της λογικής, τη φωνή του προβλήματος που φαίνεται πραγματικά πολύ δυνατό. Και όχι αυτό. Πραγματικά το πνεύμα του Θεού είναι εδώ και είναι έτοιμο να κάνει στον άνθρωπο. Και σταματάμε εκεί. Ω Κύριε μου, άνοιξε μας τα μάτια. Άνοιξε μας τα μάτια να δούμε ότι μπορεί οι άνθρωποι δίπλα μας να μας αγαπάνε. Μπορεί οι άνθρωποι δίπλα μας πραγματικά να θέλουν το καλύτερο. Αλλά Κύριε, μπορεί να μην ξέρουν πώς σκέφτομαι, να μην ξέρουν πώς εγώ θέλω να σε γνωρίσω περισσότερο ως Κύριο. Κύριε, δίδαξε και βοήθησέ με το δικό σου. Αλλά Κύριε, βοήθησέ με να διακρίνω και τους ανθρώπους που μιλάνε τα λόγια πίστης για σένα, ώστε να πηγαίνω και να προσκολούμε με αυτούς. Και τους ανθρώπους που μου λένε τα λόγια αποθάρρυνσης, να μην τους ακούω, να τους κάνω μέσα στην ψυχή μου άκρη, μέσα στα αυτιά μου, να τα κλείνω. Και ο Δαβίδ απαντάει: τι έκανα τώρα? Δεν είναι αιτία? Απορεί ο άνθρωπος. Γιατί με βάζεις, αδελφέ μεγάλε, σε πόστα? Γιατί με βάζεις απέναντι? Γιατί με βάζεις και πραγματικά μου λες ότι κάνω κάτι κακό? Δεν είναι αιτία αυτός ο άνθρωπος που έχει βγει και ξεφτιλίζει τον λαό του Θεού να επαναστατήσουμε? Δεν είναι αιτία να κοιτάξουμε, να δούμε τι θα γίνει με αυτό το θέμα? Δεν υπάρχει σοβαρή υπόθεση εδώ? Δεν υπάρχει πρόβλημα που πρέπει να αντιμετωπιστεί? Να μην μιλήσω καθόλου? Δεν υπάρχει κάποιος να σταθεί με πίστη? Δεν υπάρχει κάποιος που πιστεύει στο Θεό, το Θεό των πατέρων μας, το Θεό που μας έχει ενισχύσει όλες αυτές τις γενναίες και μας έχει φέρει μέχρι εδώ? Δεν υπάρχει πίστη? Τι λέω, τι είπα? Είπα κάτι κακό? Να μείνω σιωπηλός όταν ο λαός του Θεού φοβάται?
Όταν έχει βρεθεί ένας Γολιάθ και βλαστημεί τον ζωντανό Θεό, ευχαριστούμε τον Θεό, μια στάση που το παιδί του Θεού μέσα του πρέπει να ξεσηκωθεί, να μιλήσει και να πει το πρόβλημα είναι αληθινό, σύμφωνα με τα μάτια της λογικής, της επιστήμης, των ανθρώπων, των εμπειριών, αλλά όχι μπροστά στα μάτια του Θεού. Εγώ θα πάω να λάβω από τον Κύριο αυτό που ο Κύριος μου έχει για μένα και θα το περπατήσω, γιατί ξέρω ότι θα είναι μαζί μου. 31. Και όταν ακούστηκαν τα λόγια που μίλησε ο Δαβίδ, ανήγγυλαν το πράγμα στον Σαούλ και τον παρέλαβε. Ρε παιδιά, κάποιος μιλάει κάτι διαφορετικό εδώ σε όλο το λαό και σε όλο το στρατό είπε κάποιος να αντιμετωπίσει αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί όλοι φυσικά τρέμαν και κρυβόντουσαν. Παράξενο, βρέθηκε κάποιος να μιλάει κάτι άλλο. Ένα να τον φέρουμε στο βασιλιά. Και τον παρέλαβε και ο Δαβίδ είπε στον Σαούλ: ας μην ταπεινώνεται η καρδιά κανενός ανθρώπου εξαιτίας του. Και ο δούλος του θα πάει και θα πολεμήσει με τούτο το Φιλιστέο. Έτσι λοιπόν βλέπουμε εδώ έναν άνθρωπο που μέχρι πριν μισή μέρα ήταν στα πρόβατα. Δεν άφησε τα πρόβατα μόνα τους, άφησε άνθρωπο για αυτά. Και έρχεται μπροστά σε κάτι πραγματικά ξεχωριστό για τον ανώτατο άρχοντα του λαού του. Και του μιλάει με ταπείνωση. Μπορούσε να το πει βασιλιά, τι κάνετε εδώ? Γιατί δεν υπάρχει κανένας. Όχι, βασιλιά μου, ας μην ταπεινώνεται η καρδιά κανενός ανθρώπου. Ο δούλος σου θα πάει. 33. Εμπόδιο νούμερο 2. Και ο Σαούλ είπε στον Δαβίδ: δεν μπορείς να πας ενάντια σε αυτόν τον Φιλιστέο για να πολεμήσεις μαζί του, επειδή εσύ είσαι παιδί και αυτός είναι άντρας πολεμιστής από την νιώτη του. Λίγο πιο πάνω, εκεί που λέει ο λαός, το απάντησε σύμφωνα με αυτόν τον λόγο, είναι ότι με το που γύρισε και είπε στους υπόλοιπους τι σκέφτεται, όπως του μίλησε ο αδελφός του Ελιάβ, έτσι του μίλησε και όλος ο λαός. Και δεν του φτάνει που του μιλήσανε όλοι έτσι, τώρα τον πηγαίνει και μπροστά στο βασιλιά και του λέει: εσύ δεν μπορείς να πας. Δεν μπορείς. Δεν μπορείς. Σκεφτείτε, ένα παιδί να στέκεται για πρώτη φορά στο βασιλιά του και να του λέει: δεν μπορείς. Αποθάρρυνση από όλους. Μάλλον οι πολλοί έχουν δίκιο. Μάλλον δεν το σκέφτηκα καλά. Μάλλον πρέπει να κάνω πίσω. Μάλλον δεν είναι για μένα αυτά που λέω. Αν ο Δαβίδ ακούσει τη μαρτυρία τους, θα χάσει την πίστη του. Αν αδερφέ μου και αδερφοί μου, ακούσεις τη μαρτυρία των ανθρώπων που σου λένε κάνε πίσω, ενώ ο Θεός έχει νίκη για σένα, απλά δεν θα τη ζήσεις αυτή τη νίκη. Θα χάσεις την πίστη σου. Εδώ είναι ο βασιλιάς του και γίνεται ακόμα πιο δύσκολο. Γίνεται ακόμα πιο, να το πω έτσι, στην πίστη του μεγαλύτερο εμπόδιο. 34. Και ο Δαβίδ είπε στο Σαούλ: ο δούλος σου έβοσκε τα πρόβατα του πατέρα του, ήρθε ένα λιοντάρι και μια αρκούδα, και άρπαξε ένα πρόβατο από το κοπάδι. Και βγήκα πίσω από αυτό και το πάταξα και το ελευθέρωσα από το στόμα του. Και καθώς σηκώθηκε εναντίον μου, το άρπαξα από τη σιαγόνα και το χτύπησα και το θανάτωσα. Και ο δούλος σου χτύπησε και το λιοντάρι και την αρκούδα. Και ο Φιλιστέος αυτός είναι απερίπτωτος και θα είναι σαν ένα από αυτά, επειδή εξουθένωσε τα στρατεύματα του ζωντανού Θεού. Και ο Δαβίδ είπε: ξέρετε, ο Δαβίδ ζει με τον Κύριο και η παρουσία του Θεού έχει να κάνει με το πραγματικά, όχι ποιος είναι ο Δαβίδ, αλλά ποιος είναι ο Κύριος. Και αυτό ο Δαβίδ το ξέρει και μιλάει με τόση ωραία απλότητα και ταπείνωση μπροστά στο βασιλιά. Και ο Δαβίδ είπε: ο Κύριος που με ελευθέρωσε από το χέρι του λιονταριού και από το χέρι της αρκούδας, αυτός θα με ελευθερώσει και από το χέρι αυτού του Φιλιστέου. Το πόδιο νούμερο 2, που ο Δαβίδ διακηρύττει τον Κύριό του και Θεό του ως τον ελευθερωτή του. Πιστεύω αυτόν που με ελευθέρωσε εκεί και εκεί και εκεί, θα με ελευθερώσει και εδώ. Θυμάμαι ένα προφητικό λόγο που είχα ακούσει πριν χρόνια. Ήταν έτσι μια περίοδος κάπως έτσι στενάχωρη και πιεσμένη. Και ακούστηκε ένας προφητικός λόγος που είπε: λάβε λόγους από αυτά που έχω κάνει για σένα και φέρ' τους μπροστά με ευχαριστία και εγώ θα ενεργήσω στη ζωή σου τον κάτω. Δόξα τω Θεώ. Έχω το βιβλίο ενθύμησης, σας το έχω πει, και γράφω πράγματα. Δεν γράφω τα καλά μόνο αυτά που μου λέει ο Κύριος, γράφω και τα λάθη. Φυσικά έχω και λάθη. Αλλά ξέρω, όταν έρχεται η δύσκολη ώρα, ανοίγω αυτό το βιβλίο. Α, ο Κύριος ενέργησε εδώ. Κύριε, είμαι δικός σου. Θα ενεργήσεις και τώρα.
σκετώνω με αυτόν τον τρόπο, ξέρω, Κύριε, θα ενεργήσεις και τώρα. Σε δοξάζω, Κύριε, σε ευχαριστώ, Κύριε. Είσαι πραγματικά πιστός σε αυτό που λες. Έτσι, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Λόγο του Θεού και να θυμηθούμε υποθέσεις που ο Κύριος στη ζωή μας έχει ενεργήσει και έχει νικήσει. Βρες αδελφό και αδελφή που έχουν εμπειρίες με τον Θεό, νίκης. Και μίλησέ της μαζί. Μίλησέ της να ενισχυθεί η πίστη σου. Πριν 2 Κυριακές ακούσαμε 4-5 αδελφούς πως ο Θεός ενέργησε στη ζωή τους και πραγματικά θέλουμε να το βλέπουμε αυτό και συνέχεια και συνέχεια. Και πραγματικά αυτό εδώ το βήμα να μην σταματάει από ομολογίες και μαρτυρίες το πως ο Θεός ενήργησε θαυμαστά, πως ο Θεός ελευθέρωσε, πως ο Θεός θεράπευσε, πως ο Θεός έσωσε, πως ο Θεός πραγματικά είναι θαυμαστός σήμερα, χτες και στους αιώνες, γιατί δεν σταμάτησε και όχι μόνο δεν σταμάτησε, θα δούμε πολύ περισσότερα από ό,τι έχουμε δει μέχρι τώρα. Ο Σαούλ δεν μπορεί να πει κάτι άλλο στον Δαβίδ. Και ξεκινάει η νούμερο 3 δοκιμασία του Δαβίδ. Πήγαινε και ο Κύριος σας είναι μαζί σου. Άι, μένω το παιδάκι θα σκεφτόταν τώρα. Ο Σαούλ, πού το στέλνει. Και ο Σαούλ όπλησε τον Δαβίδ με την πανοπλία του και έβαλε στο κεφάλι του μια χάλκινη υπερκεφαλαία και τον έντυσε με δώρα. Καταλαβαίνω λίγο έτσι ότι σου λέει τώρα θα τον δείσω με ό,τι καλύτερο έχω, τουλάχιστον να μην το έχω και τύψει στην είδησή μου ότι τον έστειλα τελείως γυμνό. Στα κάθια και τελείως ξυπόλυτο. 39. Και ο Δαβίδ ζώστηκε τη ρομφαία του επάνω από την πανοπλία του και θέλησε να περπατήσει, επειδή δεν είχε δοκιμάσει. Και ο Δαβίδ είπε στο Σαούλ: δεν μπορώ με αυτά να περπατήσω, επειδή ποτέ δεν έχω δοκιμάσει. Και ταξιδεύτηκε ο Δαβίδ από επάνω του. Wow. Ξέρετε, η πανοπλία είναι οι ανθρώπινες κατακτήσεις, είναι οι ανθρώπινες δυνατότητες, είναι αυτά τα οποία μπορώ να βασιστώ, που έχω χτίσει στην προσωπική μου ζωή, οι δεξιότητες μου, είμαι πολύ καλός σε αυτό, πολύ καλός σε αυτό. Άστο, το έχω. Ξέρετε, δεν έχει πει κανένα το έχω, άστο, το έχω. Και να πηγαίνει και μετά να βλέπει ότι δεν το είχε. Κύριε, τώρα κάνει χάρη. Ευχαριστούμε τον Θεό γιατί κάνει χάρη. Αλλά πραγματικά ο Δαβίδ δεν λέει το έχω. Λέει, δεν έχω δοκιμάσει αυτόν τον τρόπο. Εγώ δεν ξέρω τον ανθρώπινο τρόπο. Εγώ δεν ξέρω τι σημαίνει ανθρώπινη πανοπλία, τι σημαίνει ανθρώπινα όπλα, τι σημαίνουν ανθρώπινοι τρόποι. Εγώ ξέρω τον Κύριο. Ταξιδεύτηκε ο Δαβίδ από πάνω του. Δεν ήθελε να βασιστεί σε κάτι ανθρώπινο, σε έναν εξοπλισμό, ο οποίος μπορεί να ήταν πολύ καλός γιατί ήταν του βασιλιά, σε μια μόρφωση, στην ικανότητά του, σε δεξιότητές του. Αλλά ήθελε να βασιστεί σε αυτό που ο Θεός έχει χτίσει μέσα του. Σε αυτό που ο Θεός είναι ήδη μέσα του. Ο Δαβίδ ξέρει την ταυτότητά του. Όπως πολύ ωραία ακούσαμε την περασμένη Κυριακή. Ξέρει ποιος είναι. Ότι δεν είναι από τη δύναμή μου, ούτε από την ισχύ μου, αλλά από το πνεύμα μου λέγει Κύριος το δυνάμει. Δόξα στο όνομά σου, Κύριε, γιατί πραγματικά όταν στηριζόμαστε σε εμάς, γκρεμιζόμαστε, αλλά όποτε στηριζόμαστε σε εσένα, θριαμβεύουμε. Κύριε, σε ευχαριστούμε γιατί έχεις κάνει υπομονή με εμάς. Όποτε στηριχτήκαμε σε εμάς, Κύριε, έχεις κάνει υπομονή να μας βλέπεις να πέφτουμε. Αλλά, Κύριε, δεν μας έκανες πίσω όταν σε ζητήσαμε, αλλά ήρθες, Κύριε, και πραγματικά μας ενίσχυσες και μας έκανες και θριαμβεύσαμε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, γιατί όσες φορές το δοκιμάσαμε ήταν πάντοτε ίδιο. Ο θρίαμβος ήταν μόνο μαζί σου και μόνο όταν στηριχτούμε, μόνο σε σένα, όχι με δική μου δύναμη, ούτε με δική μου ικανότητα, αλλά με το δικό σου πνεύμα. Ποιος είσαι μεγάλο βουνό μπροστά στο Ζωροβάβελ, παιδιά, στο Ζαχαρία 4. Όχι δύναμη, ούτε με ισχύ 4-6 β. Δεν το έχω εκεί, αλλά με το πνεύμα μου λέγει Κύριος των δυνάμεων. Ποιος είσαι εσύ το μεγάλο βουνό, ποιος είσαι εσύ Γολιάθ, ποιος είσαι εσύ πρόβλημα, ποιος είσαι εσύ κατάσταση. Παιδιάδα είσαι, δεν είσαι βουνό. Έχει πει ο Ιησούς Χριστός, αν έχετε πίστη ως κόμπος συνάπεως, θα μπείτε σε αυτό το βουνό και θα πάει στη θάλασσα και θα γίνει παιδιάδα. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Σε ευχαριστούμε γιατί αυτό δεν γίνεται ούτε με τη σκέψη, ούτε με την ικανότητα, αλλά με το δικό σου πνεύμα. 40. Και πήρε στο χέρι του πυράποτο και διάλεξε για τον εαυτό του 5 ομαλές πέτρες από το χήμαρο και βάζοντάς τες στο ποιμενικό του σακί και στο φυλάκιο και τη σφεντόνα στο χέρι του πλησίαζε το Φιλιστέο. Σκεφτείτε τη σκηνή. Σκεφτείτε σημερινά τη σκηνή. Έναν πανόπλο, το με τα μεγάλα όπλα, τέτοια εξαρτήσεις,
και έναν έτσι με κανένα πρίκι, συγχωρέστε με, δεν είναι τα όπλα, δεν τα πάω και καλά. Και να βλέπεις αυτούς τους δύο ανθρώπους να πλησιάζουν ένα στον άλλο. Θα γελάσει με τον Δαβίδ, που είναι με μια σφαιρόνα και με ένα έτσι ένα μικρό θυλάκιο στη μέση του. Μπροστά σε ένα πάνω του παντοδύναμο, στρατιώτη, τρομακτικότατο, που κανένα στρατός, πιστεύω, της εποχής εκείνης δεν μπορούσε να νικήσει. Και πλησίασε στο Φιλιστέο. Εγώ σκεφτόμουν, αν είχα κάνει έτσι δυνατό, θα κοίταγα να τη φέρω λιγάκι πονηρά, να κρυφτώ, να κοιτάξω να περάσει, να την κάνω πλάγια. Το παιδί του Θεού ξέρει και αντιμετωπίζει μέσα από τον Ιησού Χριστό και το ποιος είναι. Ευθέως αυτό που είναι μπροστά του. Πλησίαζε στο Φιλιστέο. 41. Ο δε Φιλιστέος ερχόταν προχωρώντας και πλησίαζε στον Δαβίδ και ο ασπιδοφόρος άντρας μπροστά από αυτόν. Σκεφτείτε λοιπόν, ο Λιάθνα πλησιάζει με το ακότιό του και την ασπίδα του, να μην του βαλάει ο Δίος, να του βαλάει άλλος. Έτσι, σαν να λέμε ένας σχηματισμός πολεμικός και ένα παιδί μόνος. Και όταν η Φιλιστέος κοίταξε ολόγυρά του και είδε τον Δαβίδ, τον καταφρόνησε, επειδή ήταν παιδί και ξανθός και ωραίος στην όψη. Και ο Φιλιστέος είπε στον Δαβίδ: σκύλος είμαι εγώ, στέρχεσαι σε μένα με ράβος. Και ο Φιλιστέος καταράστηκε τον Δαβίδ στους θεούς. Και ο Φιλιστέος είπε στον Δαβίδ: σκεφτείτε τη σκηνή. Έρχεται ο απερίπτωτος, ο άπιστος, η κατάσταση του κόσμου αυτού. Όποια είναι αυτή η κατάσταση, πραγματικά θέλω ο καθένας μέσα του να ονομάσει μια κατάσταση που τη θεωρεί γολιά θα απόψε. Και έρχεται και σου μιλάει με αυτή στη σκέψη, στη ψυχή, και σου λέει: δεν υπάρχει αντίθεση. Εγώ είμαι η εξουσία εδώ. Εγώ είμαι να σου μιλήσει αυτό το εμπόδιο μπροστά σου. Και καταράστηκε τον Δαβίδ στους θεούς του. Το θέμα ήδη έχει πάρει τεράστια πνευματική διάσταση. Δεν είναι ο Δαβίδ και ο Θεός του, είναι ο Δαβίδ και ο Θεός του, ο Φιλιστέος και ο Θεός του. Το θέμα έχει πάρει πνευματική διάσταση πάνω από το φυσικό. Δεν είναι πια κάτω σε αυτό που βλέπουμε, αλλά φέρνει και στην Αγία Γραφή και ευχαριστούμε τον Θεό για αυτό το οποίο μας δείχνει εδώ. Γιατί πραγματικά πρέπει πάντοτε να ξέρουμε ότι συμβαίνει στο φυσικό έχει από πίσω υπόβαθρο πνευματικό. Ποτέ μην το ξεχνάμε. Είμαστε άνθρωποι της πίστης, είμαστε άνθρωποι του Θεού. Και είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι αυτό το οποίο συμβαίνει φυσικά έχει ένα υπόβαθρο πνευματικό. Και ο Φιλιστέος καταράχθηκε τον Δαβίδ στους θεούς. Και ο Φιλιστέος είπε στον Δαβίδ: έλα σε μένα και θα σε παραδώσω τις άρκες σου στα πουλιά του ουρανού και στα θηρία του χωραφιού. Η διακήρυξη του ενός. Και ο Δαβίδ είπε στον Φιλιστέο: εσύ έρχεσαι ενάντια μου με ραβφαία και δόρυ και ασπίδα. Εσύ έρχεσαι μαζί μου με ό,τι καλύτερο έχει αυτή η γη και αυτή η φυσική ζωή να δώσει. Δεν ασχολούμαι πόσο καλό είναι. Δεν ασχολούμαι αν είναι 55.000 δόλαρα σου. Αν το δόρυ σου είναι πραγματικά 6,5 κιλά, δεν με ενδιαφέρει αν είσαι 3 μέτρα ή 10 μέτρα. Με ενδιαφέρει ότι έρχεσαι με φυσικό τρόπο. Έρχεσαι με τρόπο της λογικής και με τον τρόπο αυτού του κόσμου. Αλλά εγώ όμως έρχομαι εναντίον σου στο όνομα του Κυρίου των δυνάμεων. Το όνομα του Κυρίου των δυνάμεων ενάντια σε κάθε τι στη ζωή σου. Στο όνομα του Χριστού πάνω το απόψε. Και πες στο όνομα του Κυρίου των δυνάμεων. Δεν έχεις δικαίωμα επάνω στη δική μου τη ζωή. Γιατί είμαι παιδί του Θεού. Γιατί είμαι εξαγορασμένος με τον Ιησού Χριστό. Έρχομαι εναντίον σου στο όνομα του Κυρίου των δυνάμεων, του Θεού των στρατευμάτων του Ισραήλ, που εσύ εξουθένωσες. Δαβίδ δεν κοιτάει τον εαυτό του, ούτε την αυτοπεποίθηση στον εαυτό του. Αλλά η δύναμή του είναι το πνεύμα του Κυρίου των δυνάμεων. Η βεβαιότητά του είναι στο Θεό. Στέκεται σε έναν άνθρωπο που η λογική δεν έχει καμία λογική να σταθεί. Και όπως δεν ασχολείται με το τι είναι ο απέναντί του, αλλά σημασία έχει ποιος είναι ο Θεός του. Δεν με νοιάζει ποιο είναι το πρόβλημα που έχω. Με νοιάζει ποιος είναι ο Θεός μου.
46. Αυτή τη μέρα ο Κύριος θα σε παραδώσει στο χέρι μου και θα σε πατάξω και θα αφαιρέσω από σένα το κεφάλι σου και θα παραδώσω τα πτώματα του στρατοπέδου των Φιλιστέων αυτή τη μέρα στα πουλιά του ουρανού και στα θηρία της γης, για να γνωρίσει. Ο σκοπός του δεν είναι να πάρει δόξα, ούτε την πόλη του Σαούλ. Είναι αυτά πολύ δεύτερα. Γιατί όταν έχει τον Κύριο, δεν τον ενδιαφέρει. Πραγματικά τον έχει στη ζωή του κάτω από τη δική του προστασία και φροντίδα. Αλλά ό,τι κάνω, λέει ο Δαβίδ, είναι για να γνωρίσει όλη η γη ότι υπάρχει Θεός στον Ισραήλ. Ποιος είναι ο σκοπός της νίκης που θέλω να έχω στη ζωή μου? Εμένα ο Θεός με ξεχωρίζει και εμένα ο Θεός μου δίνει τη νίκη και εμένα να και εκεί με ευλογήσε και εκεί με ευλογήσε και εκεί με ευλογήσε. Άρα κάτι καλό είμαι, είδες, δεν ξέρω για τους άλλους. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Με συγχωρείτε, το λέω έτσι. Να γνωρίσει όλη η γη ότι υπάρχει Θεός. Σε αυτή τη γη που ζούμε, στην Ανατολική Αττική, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν δεσμά, που έχουν πολλούς γολιάς και δεν έχουν καμία ελπίδα και κάποιον πραγματικά να τους μιλήσει ότι υπάρχει σωτήρας. Και θέλουμε αυτή η γη που ζούμε να γνωρίσει ότι υπάρχει Θεός για αυτή τη γη. Ότι υπάρχει Θεός που μπορεί να σώσει ανθρώπους από το θάνατο, από την αιώνια κόλαση, από την κατάρα της αμαρτίας, του θανάτου, της ασθένειας, των πονηρών πνευμάτων. Και ναι, διακηρύττω τον Κύριο, τον Ιησού Χριστό Κύριο και αυτής της συνάθρησης και αυτής της περιοχής. Υπάρχει Θεός και στην Ανατολική Αττική. Αυτός είναι ο σκοπός της νίκης. Κανένας άλλος. Όχι να φανεί άνθρωπος, όχι να φανεί κάτι. Ο Θεός θα μας φυλάει, πραγματικά και μας φυλάει και θα μας κρατήσει σε ό,τι γίνει και δούμε σε αυτή εδώ τη γη που ζούμε. Και ολόκληρο αυτό το πλήθος θα γνωρίσει ότι ο Κύριος δεν σώζει με ρομφαία και δόρυα. Δεν σώζει με ανθρώπινους τρόπους. Επειδή του Κυρίου είναι η μάχη. Και αυτός θα σας παραδώσει στο χέρι. Δεν πάει να αποδείξει κάτι, αλλά πάει να φανερώσει ποιος είναι ο Θεός. Και πραγματικά, ο Γολιάθ μπροστά σου δεν είναι να φύγει για να φανείς εσύ, αλλά για να φανεί η δόξα του Θεού. Για να φανεί ότι αυτό το οποίο συμβαίνει δεν πηγάζει από δικές μου ικανότητες, αλλά πηγάζει από το θρόνο του Θεού. Πηγάζει από τη δύναμη του Θεού. Το πράγμα δεν είναι φυσικό, είναι μόνο πνευματικό. 48. Και όταν ο Φιλιστέος σηκώθηκε και ερχόταν και πλησίαζε σε συνάντηση με τον Δαβίδ, έσπευσε ο Δαβίδ και έτρεξε στη μάχη εναντίον του Φιλιστέου. Ξεκινάει ο ένας, είχε την εμπειρία και τη σιγουριά, εντάξει τώρα, πετάκι εδώ πέρα. Ο Δαβίδ δεν κοντοστέκεται, ξεκίνησε. Ορμάμε, είναι ο Κύριος μαζί μας. Ορμάμε, είναι ο Κύριος μαζί μας. Ξέρετε, πιστεύω, μπορεί να κάνω λάθος, συγχωρέστε με. Ο Δαβίδ έχει ήδη καταλάβει ότι η μάχη έχει τελειώσει. Η μάχη έχει κερδιθεί εκεί στα ουράνια. Ο Δαβίδ είναι στην παρουσία του Θεού. Ο Δαβίδ δεν βλέπει το ύψος του Φιλιστέου όταν είσαι από πάνω. Όταν είσαι από τη γη μπορείς να τον δεις ψηλό. Αλλά όταν είσαι από πάνω, τον βλέπεις χαμηλό. Και ξέρει ότι η μάχη έχει τελειώσει. Η μάχη έχει κερδιθεί πνευματικά και έρχεται να φανεί φυσικά. Έσπευσε ο Δαβίδ και έτρεξε στη μάχη εναντίον του Φιλιστέου. Και ο Δαβίδ, απλώνοντας το χέρι του στο σακί, πήρε από εκεί μια πέτρα και την εξφεντώνησε και χτύπησε το Φιλιστέο στο μέτωπό του, ώστε η πέτρα μπήχτηκε στο μέτωπό του και έπεσε κατά πρόσωπο στη γη. Σκεφτείτε όλη την πανοπλία, ένα κομματάκι ίσα-ίσα. Έναν άνθρωπο που τρέχει, που τραντάζεται, σκεφτείτε τυχαίο, όχι. Το πνεύμα του Κυρίου των Δυνάμων είναι εδώ και δεν αστοχεί ποτέ. Ποτέ. Και ο Δαβίδ, και η πέτρα πήχθηκε στο πρόσωπο του Γολιάθ και έπεσε κατά πρόσωπο στη γη. Σκεφτείτε τον Παύλο. Τελείως κάτω. Ούτε λίγο να βλέπει και ο Δαβίδ υπερίσχυσε ενάντια στο Φιλιστέο. Με τη σφεντόνα και με την πέτρα και χτύπησε τον Φιλιστέο και τον θανάτωσε. Αλλά δεν υπήρχε ρομφαία στο χέρι του Δαβίδ. Σκεφτείτε. Ούτε καν ένα σπαθάκι. Τίποτα. Γι' αυτό έτρεξε ο Δαβίδ και καθώς στάθηκε πάνω στον Φιλιστέο, πήρε την ρομφαία του, την έσυρε από τη θήκη της και αφού τον θανάτωσε, έκοψε με αυτή το κεφάλι του. Βλέποντας οι Φιλιστέοι ότι πέθανε ο ισχυρός τους, έφυγαν και σηκώθηκαν οι άντρες του Ισραήλ και του Ιούδα και αλλάλαξαν και καταδίωξαν τους Φιλιστέους.
μέχρι την είσοδο της Κοιλάδας και μέχρι τις πύλες της Ακαρών. Και έπεσαν οι τραυματισμένοι από τους Φιλιστέους στον δρόμο της Σαραΐμ, μέχρι την Γάδ και μέχρι την Ακαρών. Και οι γη Ισραήλ επέστρεψαν από την καταδίωξη των Φιλιστέων και διάρπασαν τα στρατόπεδά τους. Σκεφτείτε, οι πριν λίγο που τρέμανε, ξαφνικά γίνονται γενναίοι, γίνονται θαραλέοι. Ο κίνδυνος τέλειωσε. Το φόβητρο έπεσε. Η νίκη που φοβόμασταν είναι δική μας. Και ξαφνικά άρχισαν, φαντάζομαι, οι πιο έτσι, λίγο θαραλέοι που να ξεκινήσανε πρώτοι, οι πιο διστακτικοί, πιο πίσω. Κάτσε να δούμε, τρέχουν όλοι οι Φιλιστέοι, να τους κυνηγήσουμε. Είναι κανένας και θα με δει. Πραγματικά η νίκη ήταν για όλους. Και διάρπασαν τα στρατόπεδά τους. Εδώ θα δούμε μια προτύπωση του Ιησού Χριστού. Ο Ιησούς Χριστός ήξερε ότι δεν μπορεί κανένας να κερδίσει τη σωτηρία. Κανένας να πάρει την νίκη, κανένας να πάρει την ειρήνη μπροστά στον Θεό. Και είπε, Πατέρα, εγώ θα πάω να πολεμήσω. Εγώ θα πάω και θα συντρίψω το κεφάλι του Φίλου. Γιατί η ανθρωπότητα όλη και οι άνθρωποι όλοι θέλουν να έχουν πρόσβαση και την νίκη και την πανησία του μπροστά στον Θεό. Ο θρίαμβος ήρθε μέσα από τον Ιησού Χριστό. Αλλά πρέπει να δούμε σήμερα εμείς ως πιστοί πραγματικά ότι αυτή η νίκη έχει ήδη κερδιθεί. Υπάρχει ήδη εδώ. Αλλά υπάρχουν δύο-τρία πράγματα που πραγματικά μπορεί να μας εμποδίσουν στο φυσικό, μέσα στο ψυχικό, να το πω έτσι, να τη ζήσουμε πλήρως. Και καλούμαστε να περπατήσουμε όπως ο Δαβίδ, όπως οι άνθρωποι πίστης στον Κύριο μας και Θεό μας. Κολοσσαείς 2:15, ο Ιησούς Χριστός λέει, αφού απογύμνωσε τις αρχές και τις εξουσίες, τις καταντρόπιασε δημόσια, όταν επάνω του θριάμβευσε εναντίον τους. Πολύ μεγαλύτερο πραγματικά αν είχαμε την πλήρη εικόνα την πνευματική. Από έναν Γολιάθ να πέφτει πουφ και αυτό το φόβητρο να γίνεται ένα μάτσο, έτσι, πεθαμένη σάρκα. Να βλέπουμε το θρίαμβο του Ιησού Χριστού. Τι μας ανήκει απόψε. Κορινθίους, 2 Κορινθίους 2:14. Ευχαριστούμε, Στέφανε, Θεός μας ευλογεί πραγματικά για τη διακονία σου. Όμως ευχαριστία ανήκει στο Θεό, που μας κάνει πάντοτε να θριαμβεύουμε διαμέσου του Χριστού και σε κάθε τόπο φανερώνει μέσα από εμάς την οσμή της γνώσης του. Οπα, Κύριε, ο θριαμβός είναι εκεί, κάθεσαι δεξιά του Πατρός, έχεις νικήσει, έχεις θριαμβεύσει, αλλά εδώ εμείς, Κύριε, τι κάνουμε? Εμείς εδώ καλούμαστε να περπατήσουμε αυτό το θρίαμβο που ο Ιησούς Χριστός έχει ετοιμάσει για μας. Έχει ετοιμάσει ένα θρίαμβο που μέσα από αυτό θα φανερωθεί η οσμή της γνώσης του. Μέσα από τη δική μου ζωή, μέσα από τη δική σου ζωή, μέσα από το δικό σου περπάτημα, μέσα από τη δική σου συμπεριφορά, μέσα από τη δική σου προσευχή για το γείτονα, για το φίλο, για τον συνάδελφο, για αυτόν που πραγματικά έχεις στη ζωή σου και πραγματικά θέλεις να δει τον Θεό ζωντανό. Είμαστε καλεσμένοι να θριαμβεύσουμε δια του Ιησού Χριστού. Όχι από δικές μας αρετές, ούτε από δικές μας δυνάμεις, αλλά μέσα από το θρόνο του Θεού, διαμέσου του Ιησού Χριστού, που βασιλεύει αιώνια. Και ευχαριστούμε τον Θεό. Η δόξα δίνεται μόνο στο Θεό. Αποκάλυψη 1:6, ο οποίος Ιησούς, το περιγράφουμε λίγα εδάφια, 2-3 εδάφια πιο πίσω, μας έκανε βασιλιάδες και ιερείς στο Θεό και Πατέρα του. Σε αυτόν ήθελε να είναι η δόξα και η κυριαρχική εξουσία στους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Έτσι λοιπόν, κλείνοντας, πολλές φορές στα προβλήματα που έχουμε μπροστά μας, ο διάβολος θέλει να μας παρασύρει, να αποθαρρυνθούμε από αυτό που ήδη μας έχει δοθεί, από τη νίκη, από το θρίαμβο. Να μην ακούμε λόγια αποθάρρυνσης. Να μην υπάρχει τίποτα που να φαίνεται τόσο σημαντικό, που να ξεπερνάει το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, που να ξεπερνάει το φυσικό, το τι είναι πραγματικά το πνευματικό από πίσω. Θα μας πάει πίσω, θα μας καθυστερήσει, θα περάσουν χρόνια, θα περάσουν ταλαιπωρίες. Και πραγματικά είναι σαν να λέμε, δεν είναι δίκαιο, δεν είναι σωστό να είναι κάτι κερδισμένο, να είναι κάτι αγορασμένο και κερδισμένο από τον Ιησού Χριστό και να μην το ζω στη ζωή μου. Και καλούμαστε να σταθούμε
έρθουμε μπροστά στον Κύριο και να πούμε, Κύριε, αν υπάρχει κάποιο ψέμα, αν υπάρχει κάτι που πραγματικά δεν έχω δει, Κύριε, θέλω να ανοιχτούν τα μάτια της ψυχής μου και να δω τη νίκη σου, Κύριε, απέναντι σε κάθε κατάσταση που ζω. Κύριε, θέομαι και προσεύχομαι, Κύριε, να το δω. Γιατί ξέρω ότι με το μυαλό ότι υπάρχει, αλλά θέλω να το δω και με τα μάτια της πίστης. Θέλω να δω όπως ο Δαβίδ είδε, όπως ήρθαν οι άνθρωποι δικοί σου, έχοντας επικοινωνία μαζί του. Θα βλέπουμε τον Κύριο να μας ανοίγει τα μάτια και περισσότερο και περισσότερο. Κάνε παρέα με ανθρώπους πίστης. Κάνε παρέα με ανθρώπους που έχουν να σου πούνε λόγια και ιστορίες μέσα από τη ζωή τους, πώς ο Θεός ενήργησε. Στηρίξου στον λόγο του Θεού. Αν κάτι δεν σου ταιριάζει, άνοιξε τη γραφή σου και θες και πες, ναι, Κύριε, και εδώ ενήργησες, και εδώ έκανες, και εδώ έκανες. Εφενέζε, όπως έκανες τότε, θα κάνεις και τώρα. Και σε ευχαριστώ. Δεν μας κάλεσε να κοιτάμε δεξιά-αριστερά. Μας κάλεσε να κοιτάμε Αυτόν και μόνο Αυτόν. Η πίστη προέρχεται από τον θρόνο του Θεού και τον ευχαριστούμε, γιατί μέσα από τον Ιησού Χριστό έχουμε λάβει ειρήνη προς τον Θεό. Έχουμε λάβει πρόσβαση προς τον Θεό. Δεν είμαστε μπαίνοντας και βγαίνοντας, αλλά είμαστε μέσα στην παρουσία και στο θρόνο του Θεού. Να μην σκύβουμε το κεφάλι, να μην κλείνουμε τα αυτιά, αλλά να σηκώσουμε το κεφάλι μας και να δούμε πού βρισκόμαστε. Πού βρισκόμαστε. Έτσι μπορούμε απόψε, καθώς θα ήθελα να ψάχνουμε έναν ύμνο η ομάδα μας και είμαι πολύ ευγνώμων στον Κύριο για τους αδελφούς αυτούς.